Τον τελευταίο καιρό η γιαγιά έχει μια ασθένεια που την κάνει να ξεχνάει, να μην θυμάται πολλά πράγματα. Τι ασθένεια είναι αυτή που έχει η γιαγιά? Θα προσπαθήσω να σου εξηγήσω. Αντίστροφη μέτρηση για την πρεμιέρα της ταινίας «Για θυμησέ μου» της Μαρίας Βολιαντοπούλου, που είναι αφιερωμένη στους αφανείς ήρωες, τους φροντιστές ατόμων που νοσούν από Αλτσχάιμερ. Πώς νιώθετε, υπάρχει μια σχετική ανακούφιση λίγο πριν περάσουμε το κατόφλι της αίθουσας να απολαύσουμε την ταινία και να πάρουμε τα μηνύματα που πρέπει να πάρουμε εκείνη την ημέρα, στις 30 του Οκτώβρη? Συναισθήματα ανάμεικτα. Πλέον νομίζω ότι υπερέχει λιγάκι μία ένταση μέχρι να έρθει η μέρα της πρεμιέρας. Παρ' όλα αυτά, περιμένω πώς και πώς να απολαύσω αυτό που δημιουργήσαμε. Δηλαδή, από τη μία με αγχώνα, λέω 5 και σήμερα, από την άλλη όμως είναι 5 και σήμερα. Εγώ προσωπικά νιώθω μία ανακούφιση ότι ναι, τελείωσε όλο αυτό. Δεν ήταν όνειρο, τελικά είναι πραγματικότητα. Και ανυπομονούμε να πάμε στις αίθουσες, να το δούμε κι εμείς. Ανδριανή, πώς νιώθεις λίγες ημέρες πριν την πρεμιέρα? Έχω πάρα πολύ αγωνία, που δεν την είχα όλο το προηγούμενο διάστημα. Το προηγούμενο διάστημα είχα πάρα πολύ άγχος για να γίνουν, όσο ήταν τα γυρίσματα δηλαδή σε εξέλιξη, για να είμαστε ok στα γυρίσματα. Σε σχέση με την παρέα και όλο αυτό το δέσιμο, δεν μπορεί να το καταλάβει κανείς αν δεν το ζήσει από μέσα. Τα ξενύχτια, όλες οι πρόβες, όλα τα γυρίσματα και αυτά. Συνθήκες περίεργες, γιατί είναι στον ελεύθερο μας χρόνο, να το πω έτσι, στον πιεσμένο ελεύθερο μας χρόνο. Οπότε δεν μπορείς να μην δεθείς και δεν μπορείς, τέλος πάντων, να σε αφήσει εκτός όλο αυτό. Σε επηρεάζει συναισθηματικά, επειδή τελειώνει και δεν θα το ξανάχεις το ίδιο πράγμα. Πρόκειται για μια εθελοντική και συλλογική δουλειά με πάνω από 80 εθελοντές, επαγγελματίες και μη από όλους τους κλάδους, η οποία γυρίστηκε εξ ολοκλήρου στο Ηράκλειο. Ήταν ζώρικο. Για μένα τουλάχιστον ήταν ζώρικο, γιατί όπως το έχω συζητήσει με πάρα πολύ κόσμο αυτό, ο ρόλος μου άκρος δραματικός, με πάρα πολύ στρες, με πάρα πολύ θυμό, με πάρα πολύ κατάπτωση συναισθηματική. Και επειδή δεν είμαι ηθοποιός και δεν είχα ποτέ την ευκαιρία να το δουλέψω σαν τρόπο έκφρασης, άρα και να έχω τα εργαλεία, έπρεπε να ανασύρω δικά μου κομμάτια για να βγάλω τη θλίψη, την ένταση, το κλάμα, όλο αυτό. Δουλεύω στην ογκολογική πάρα πολλά χρόνια. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα να έρχομαι σε επαφή με ασθενείς και φροντιστές σε καθημερινή βάση. Αυτό λοιπόν το έβλεπα κάθε μέρα, κάθε μέρα. Με αποτέλεσμα να έχω την εικόνα αυτή στο μυαλό μου. Η ταινία κάνει πρεμιέρα την Τετάρτη 30 Οκτωβρίου στο κινηματοθέατρο Αστόρια. Ωστόσο είναι ήδη sold out και γι' αυτό έχει προστεθεί μια διπλή προβολή την 5η 31 Οκτωβρίου στις 8 παρατέταρτο και στις 9.30. Παράλληλα, μέχρι στιγμής έχουν προγραμματιστεί προβολές της ταινίας στο Ρέθυμνο στις 4 Νοεμβρίου και στα Χανιά στις 16 Νοεμβρίου. Σου βγήκαν αυτά που είχες στο μυαλό σου? Ναι, θεωρώ πως ναι. Σου ξαναλέω, σύμφωνα με τις συνθήκες, σύμφωνα με όλο αυτό το εθελοντικό κομμάτι και έτσι όπως έγιναν όλα τα πράγματα, που έγιναν οργανωμένα και καλά, νομίζω ότι μου βγήκε, ναι. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο «Για θυμησέ μου», έτσι κι αλλιώς δεν θα έκανα κάτι χωρίς να το πιστέψω και μάλλον δεν θα έκανα και κάτι να το προβάλλω αν δεν θεωρούσα ότι ήταν αντάξιο των προσδοκιών μου. Αλλά θέλω πολύ να δω τον κόσμο πώς θα το λάβει όλο αυτό. Αυτό μόνο με αγχώνει. Τα έσοδα από την προβολή της ταινίας θα διατεθούν στην Αλληλεγγύη Ηρακλείου, εταιρεία Αλτσχάιμερ και Υγείους Γύρανσης.